Γεια. Γεια. Τι διαβάζετε? Μας διαβάζει ο κύριος Αρών. Είναι το βιβλίο του Γιώργου Ιωάννου με το ξεκλείδισμα των Εβραίων και ένα άλλο βιβλίο του Ραφαήλ Ναχμίου. Ο κύριος Αρών ζούσε στη Θεσσαλονίκη στις αρχές του πολέμου. Ήταν από αυτούς που γλίτωσαν από το στρατόπεδο συγκέντρωσης. Και μάλιστα όταν τον είχα ρωτήσει γιατί δεν πουλάει γερμανικά βιβλία, σήκωσε το μανίκι του και μου έδειξε ένα τατουάζ με νούμερο. Αυτό λέγεται δερματοστεξία. Από ό,τι ξέρω ότι το έκανε ένας συγκρατούμενος στο Auschwitz. Είναι απάνθρωπη ιστορία. Η Θεσσαλονίκη ήταν η μητέρα του Ισραήλ. Εκεί ζούσαν περίπου 50.000 Εβραίοι στις αρχές του πολέμου. Άκουσα τι λέει εδώ. Για πες. Οι Γερμανοί μπήκαν στη Θεσσαλονίκη στις 9 Απριλίου 1941. Από τα πρώτα μέτρα τους ήταν να πάψουν τις εβραϊκές εφημερίδες. Ύστερα άρχισαν τις επιτάξεις των σπιτιών. Το Σάββατο 18 Ιουλίου 1942 το πρωί συγκεντρώνουν όλους τους άντρες Εβραίους στην πλατεία Ελευθερίας, που ήταν ζωσμένοι με πολυβόλο. Τους κρατούν χωρίς εξήγηση μέσα στον ήλιο, όρθιους, διψασμένους, ως το μεσημέρι. Όποιος τολμάει να καθίσει, υφίσταται καψόνι άρθρο. Τις επόμενες ημέρες, όταν τους ξαναμάζεψαν, αποδείχθηκε ότι ήθελαν να τους καταγράψουν για καταναγκαστικά έργα. Στα καταναγκαστικά αυτά έργα στάλθηκαν χιλιάδες Εβραίοι και αρκετοί από αυτούς δεν ξαναγύρισαν. Οι περισσότεροι όμως ανταλλάχθηκαν ύστερα από αστρονομικά ποσά που πλήρωσε η Ισραηλιτική κοινότητα. Τι λες, για φέρε λίγο. Το 1943 είναι η μαύρη χρονιά. Οι Ναζίστοι σε σύσκεψη αποφασίζουν να εφαρμοστούν χωρίς αναβολή οι νόμοι της Νιρεμβέργης. Να φορέσουν τους Εβραίους το άστρο του Δαβίδ. Να βάλουν σημάδια διακριτικά στα μαγαζιά και τα σπίτια τους. Να δημιουργήσουν γκέτο, δηλαδή περιοχές που να κατοικούνται μόνο από Εβραίους. Πρώτα τους φορούν το άστρο και τους επιτρέπουν να κινούνται μέσα στην πόλη ελεύθερα, αλλά με το άστρο. Γέμισε η πόλη κίτρινα άστρα. Τότε καταλάβουμε πόσοι πολλοί ήταν οι Εβραίοι. Γι' αυτό και ο Ιωάννου έγραψε και το ποίημα «Το λιοτρόπιο των Εβραίων». Κάθε φορά που τρίζει η σκάλα μας, λες να είναι αυτή επιτέλους, σκέφτομαι. Κι ύστερα φεύγω και με τις ώρες κατά κίτρινο ζωγραφίζει ηλιοτρόπιο. Τις εντελώς τελευταίες μέρες τους απαγόρευσαν να απομακρύνονται ακόμα και από το σπίτι τους. Ένα πρωί τους μαζέψαν και τους στιβάξαν στα τρένα που μεταφέρανε ζώα. Έφυγαν από τη Θεσσαλονίκη προς το στρατόπεδο του Auschwitz. Ταξίδευαν για μέρες. Κάποιοι μάλιστα πέθαναν πρωτού φτάσουν. Είναι φρικτό. Την εποχή εκείνη, βέβαια, σημειώθηκαν κάποιες αποδράσεις στην Αθήνα, όπου οι Ιταλοί προστάτευαν σχεδόν ανοιχτά τους Εβραίους. Σημειώθηκαν επίσης κρυψίματα σε χριστιανικά σπίτια. Σκέψου ότι το 96% των Εβραίων της Θεσσαλονίκης χάθηκε. Επέστρεψαν μόνο 1950 από τα στρατόπεδα. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο κύριος Αρών. Στο βιβλίο που διαβάζω, Ραφαήλ από τώρα σε λένε Δημήτρη, ο συγγραφέας περιγράφει την αναχώρηση της οικογένειάς του για Θεσσαλία, την αλλαγή του ονόματός του σε Δημήτρη και τις λαχτάρες που πέρασαν μέχρι να απαλλαγούν εντελώς από τον Ναζί. Στο Βόλο, όπως και στη Λάρισα, ο φόβος τους ήταν μεγάλος λόγω των καταδοτών. Στην Ελλάδα, βέβαια, σε σύγκριση με άλλες χώρες, ήταν λίγοι. Πολλοί Έλληνες χριστιανοί με κίνδυνο της ζωής τους έσωσαν αρκετές εβραϊκές οικογένειες. Ο Εβραϊσμός εκφράζει με κάθε τρόπο την ευγνωμοσύνη του σε αυτούς τους ανθρώπους. Ακόμα και σήμερα, τόσες δεκαετίες μετά, τιμούνται και βραβεύονται με τον τίτλο Δίκη των Εθνών. Στο Εβραϊκό Μουσείο της Αθήνας υπάρχουν τα ονόματα των Ελλήνων δικαίων των εθνών. Δεν θυμάσαι που τα διαβάζαμε? Ήρθαμε! Πού πήγατε? Πήγαμε στο Εβραϊκό Μουσείο. Κοίτα, βγάλαμε και φωτογραφίες. Θα τις δω μετά, κοιτάξτε εδώ. Γράφει ότι 7 στους 10 υιοθετούν αντισημιτικά στερεότυπα. Κάποιοι ανησυχούν ακόμα για επαναλαμβανόμενα κρούσματα αντισημιτισμού παγκοσμίως. Αυτά είναι μικρές εξαιρέσεις. Εδώ πάντα στην Ελλάδα εκλέχθηκε και ένας Έλληνας Εβραίος, ο Μωυσής Ελισσά, ως δήμαρχος των Ιωαννίνων. Αυτό δεν είναι μήνυμα κατά του αντισημιτισμού? Ναι, πριν λίγο διάβασα ότι πρόσφατα η 92χρονη μελκωμένη Ντίνα συνάντησε 20 απογόνους της Σάρα Γιαννά και του αδερφού της, που τους διέσωσε στη Βέρεια. Έχουμε πίστη λοιπόν. Στην ανθρωπιά, στην φιλία και στην αδερφοσύνη των λαών. Auschwitz δεν θα γίνει ποτέ ξανά.